Money, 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 money. Ζούμε σε μια εποχή που το χρήμα δοξάζεται σαν Θεός και κυριαρχεί απληστία και ο λυσμός. Κάποιος πρέπει να βρει τη δύναμη να αντισταθεί σε αυτήν την ανθρώπινη διαπόμπευση. Η ευτυχία είναι στιβασμένη πλέον με τα υλικά αγαθά. Από μικρά κιόλας παιδιά μας μαθαίνουν να ζούμε με αυτά. Η πλεονεξία και απληστία κυριαρχούν πάνω στη γη. Κι ας τα έχουμε όλα, θέλουμε κι άλλα και τσεναλώνει τη ζωή. Ένας άνθρωπος πεινάει κι όλοι αλλού στρέφουν το βλέμμα. Από αρχαιότητα των χρόνων για τα λεφτά γίνεται αίμα. Οι γιατροί παίρνουν φακελάκια για να κερδίσουν ακόμα κράτη. Θα χρήσουνε τα κοκαλά σου, κακόμοιροι υποκράτη. Τώρα οι δολοφόνοι σκοτώνουν επιπληρωμή. Κι είναι λίγοι εκείνοι που τίμια βγάζουν το ψωμί. Κομπίνα από εδώ, απάτη από εκεί. Ένα ξέφραγο μπελίγινα που μα κανείς δεν αισθάνεται ντροπή. Εκατομμύρια περιουσίες κάνονται σε τύχερα παιχνίδια. Κόμπι χρόνο σε μια στιγμή γίνονται στάρτες από καΐκια. Αμερικάνικες εισβολές με θύματα, άμαχο πληθυσμό. Πόσες ψυχές αδικοχαμένες για το μαύρο χρυσό. Άρχοντας των πάντων το χρήμα κυβερνάει. Τα πάνω κάτω εύκολα σε μια στιγμή γυρνάει. Οι δίκες συνειδήσεις διαβρώνει και χαλάει. Τον άνθρωπο σαφήνει, τραβάει και ρουφάει. Τη σύμπανση του το σκοπό τον κάνει να ξεχνάει. Πως έτσι απλά σε αυτή τη γη έρχεται και περνάει. Σαν επισκέπτη σκέπτητα ποιος ξέρει για που πάει. Μα δυστυχώς αποσκευές στο τρένο δεν χωράει. Πριν κάποια χρόνια πίστευα πως ήμουν γεννημένος σε ένα κόσμο που ήταν όμορφος και αγγελικά πλασμένος. Εχθρά όμως κατάλαβα πως ήμουν γελασμένος. Και βρέθηκα απότομα στη γη προσγειωμένος. Από θηρία άγρια, περιτριγυρισμένος που δεν τα νοιάζει να σε δούνε να πέφτεις πεθαμένος. Μεταλλαγμένο προϊόν ο άνθρωπος χαμένος. Της απλησίας στο βωμό σήμερα ζηταγμένος. Στα χρήματα σας σε Θεό είναι υποταγμένος. Φούλος μπροστά του σέρνεται στα 4 πεσμένος. Στις λίρες, στα δολάρια, στα ευρώ είναι ορκισμένος. Σαν πορτοφόλι είναι παντού καταγεγραμμένος. Κι ανάδειο είναι βρίσκεται στα χρήστα πεταμένος. Στο περιθώριο της ζωής από όλους ξεχασμένος. Σαν μίασμα ανίερο περιφρονημένος. Με χάραγμα στο μέτωπο που λέει σοπλημένος. Άρχοντας των πάντων το χρήμα κυβερνάει. Τα πάνω κάτω εύκολα σε μια στιγμή γυρνάει. Οι δίκες συνειδήσεις διαβρώνει και χαλάει. Τον άνθρωπο σαφήνει, τραβάει και ρουφάει. Τη σύμπανση του το σκοπό τον κάνει να ξεχνάει. Πως έτσι απλά σε αυτή τη γη έρχεται και περνάει. Σαν επισκέπτη σκέπτητα ποιος ξέρει για που πάει. Μα δυστυχώς αποσκευές στο τρένο δεν χωράει. Αδέρφια σφάζονται για κτήματα λίγο στρεμάτων. Χρυσές δουλειές κάνει ο χάρος μετά από σειρά θανάσιμων ατοπιμάτων. Στο εμπόριο λευκής σαρκός ποτέ κάποιος τέρμα θα δώσει. Απ' την ίστατη εξαθλίωση επιτέλους ποιος θα μας σώσει. Και νιώθεις ρεσπικτοκτό μεσαγισμένος με δυσκολία να σε νιώθεις σαν ξένος. Για τον τόπο ο οποίος δεν είμαι πλασμένος. Αισθάνομαι το συλλήψη όσο και μένω. Μια κατσμένος σκέψη μου χαμένος στο βουρκοχωμένος από τους ξεχασμένους. Με το λίγο μου έχει μείνει ακόμα θέλω να αγωνίσουμε κι ας το καταλήξει τιμένος. Να έχεις να μετράς πιο καλά για να περνάς. Να κερνάς και να λαδώνεις και το χάπι να χρυσώνεις. Να γεννάς και να πληρώνεις. Μια χαρά να επιβιώνεις. Να ξεχνάς να το βουλώνεις και χοντρά να τα τσεπώνεις. Τι να πω πια για το χρήμα, τον άνθρωπο έχει κάνει θύμα. Για αυτή είναι το ρήμα, καθαρά τα λέει και χύμα. Υποκόσμου είναι βιτρίνα και παρανομία στίγμα. Όπου πόλεμος και πείνα κάπου μου βρωμάει χρήμα. Άρχοντας των πάντων το χρήμα κυβερνάει. Τα πάνω κάτω εύκολα σε μια στιγμή γυρνάει. Οι δίκες συνειδήσεις διαβρώνει και χαλάει. Τον άνθρωπο σαφήνει, τραβάει και ρουφάει. Τη σύμπανση του το σκοπό τον κάνει να ξεχνάει. Πως έτσι απλά σε αυτή τη γη έρχεται και περνάει. Σαν επισκέπτη σκέπτητα ποιος ξέρει για που πάει. Μα δυστυχώς αποσκευές στο τρένο δεν χωράει. Άρχοντας των πάντων το χρήμα κυβερνάει. Τα πάνω κάτω εύκολα σε μια στιγμή γυρνάει. Οι δίκες συνειδήσεις διαβρώνει και χαλάει. Τον άνθρωπο σαφήνει, τραβάει και ρουφάει. Τη σύμπανση του το σκοπό τον κάνει να ξεχνάει. Πως έτσι απλά σε αυτή τη γη έρχεται και περνάει. Σαν επισκέπτη σκέπτητα ποιος ξέρει για που πάει. Μα δυστυχώς αποσκευές στο τρένο δεν χωράει. Χαράξαμε πορεία μα γνωστό προορισμό. Μα ήμασταν δίχως πηξίδα χωρίς προσανατολισμό. Φτιάξαμε έναν κόσμο θλιβερό και γενικό. Εμείς είμαστε οι πέτοι, ποδεύουμε στο χαμό. Σβήσαμε όμορφες εικόνες, βάσαμε μαύρο τον ουρανό. Βάλαμε τιμή στα πάντα, δεν είχαμε όσο καιρό. Καθήκανε τα συναισθήματα και κάθε τι αγνό. Τα πάντα έγιναν θυσία στο χρημάτων το βωμό.